Ο Μπελιβασάκης είναι αυτός ο οποίος θα κάνει μια σέντρα σουτ, εντελώς άστοχη η μπάλα απευθείας out. Η μπάλα όμως χτύπησε όπως υποστηρίζει ο Φαζός σε σώμα αμυντικού, εκτελέσει το κόρνερ με το μαζονάκι, αποκρούει με τα χέρια, απομακρύνει την μπάλα ο Ροδίτης, ακόμη περισσότερο ο Ζαχαράκης. Τώρα είναι ο Αγγελάκης αυτός που στο χώρο του κέντρου θα χάσει την μπάλα από τον Πασχαλάκη. Νεύρα φάτη Πασχαλάκη, Μουδάτσος, Λαουράκης, αφού κέρδισε την μπάλα, Τριανταφυλλίδης, Φιγετάκης, θα κάνει τη σέντρα σουτ, η μπάλα πάει στα πόδια του Μουδάτσου και βγαίνει πλάγιο. Το πλάγιο λοιπόν για την ομάδα του Κεραυνού από αριστερά αυτή τη φορά, με το Φιγετάκη. Μαζονάκης θα κάνει σέντρα στο σημείο που δεν είναι κανένας παίκτης του Κεραυνού, μόνο παίκτης του Κουτσουρά, Παϊσανίδης. Μαζί με τον Δαουράκη. Το πλάγιο από τον Δαουράκη. Η λάθος υπόδειξη από τον κύριο Δαγαλάκη. Έδειξε ότι η μπάλα ήταν για τον Κεραυνό, όμως η μπάλα ήταν καθαρά για τον Κουτσουρά. Και προκάλεσε μάλιστα τις αντιδράσεις των θεατών εδώ, των φίλων του Κουτσουρά. Όταν ήταν πολύ κοντά, θα λέγαμε ήταν αδικαιολόγητο λάθος αυτό του δεύτερου επόπτη της συνάντησης. Όταν τώρα σουτ από τον Ροδίτη, έκοψε την μπάλα ο Πλαγαντονάκης, ο Δαουράκης τελικά κερδίζει την μπάλα. Όμως άνοιξε πολύ την μπάλα και έτσι έδωσε την ευκαιρία στον Παγατζάκη να την απομακρύνει. Τα δύο δεκάρια τώρα και Πλαγαντονάκης, Παϊσανίδης. Τελικά η μπάλα φτάνει στον Παπαδάκη τον Μιχάλη, ο οποίος θα βγάλει τσέντρα για τον Ζαχαράκη ή τον Αγγελάκη. Ο Αγγελάκης τελικά κερδίζει την κόντρα, όμως πιο γρήγορος από ό,τι φαίνεται είναι ο Πασχαλάκης. Όχι, τελικά χάνει την μπάλα. Έχασε την μπάλα ο Αγγελάκης, απομάκρυνε οι παίκτες του Κεραυνού, επανέρχονται όμως οι παίκτες του Κουτσουρά. Αλλάζει πλευρά το παιχνίδι τώρα. Από δεξιά προσπαθεί ο Κουτσουράς, ο Παπαγατζάκης θα κάνει το δυνατό σουτ, ένα ψηλό σουτ, χωρίς τύχη. Την ομάδα του Κουτσουρά, πολλά μέτρα πάνω από το οριζόντιο δοκάρι του Μαυρογιαννάκη. 36ο λεπτό του πρώτου ημιχρόνου. Κουτσουράς Κεραυνός 0-1 με τον γκολ από το 11ο λεπτό του Πλαγαντονάκη, ο οποίος εκμεταλλεύτηκε το λάθος των Βεργιονάκη Ροδίτη που δεν κατάφεραν να συνεργαστούν και έτσι η μπάλα ήρθε στον Πλαγαντονάκη που μόνος του με το τέρμα έκανε χωρίς πρόβλημα το 1-0. Η μόνη καλή στιγμή για την ομάδα του Κουτσουρά ήταν στο 27 με την κεφαλιά του Μουδάτσου από πολύ κοντά. Η μπάλα ήρθε σε τερματοφύλακα Μαυρογιαννάκη. Μπαίνει Βασάκης τώρα Πέτρος από μακρύ, Παπαδάκης ο Σύφης. Περνάει τον Βασιλάκη. Άνοιξε πολύ την μπάλα όμως. Έξω για την ομάδα του Κεραυνού. Και από τα χέρια του Μπελιβασάκη στα χέρια του Μαυρογιαννάκη, ο οποίος θα κάνει το βολέ. Ο Παγατζάκης παίρνει την κεφαλιά, γρήγορα ο Αγγελάκης τρέχει να προλάβει την μπάλα, όμως ο Μαυρογιαννάκης σε καλύτερη θέση επεμβαίνει θετικά. Μέχρι τώρα στο παιχνίδι ο Κεραυνός σίγουρα έχει την υπεροχή, την πρωτοβουλία των κινήσεων, όμως είναι τα λάθη πάρα πολλά για την ομάδα του Κεραυνού. Δεν μπορούν εύκολα να συνεργαστούν, να βρουν ο ένας τον άλλον και γι' αυτό δεν έχουν δημιουργηθεί και πολλές φάσεις. Μία δημιουργήθηκε και συμβαίνει στον γκολ. Άλλη μια φορά ο Χατζημαρινάκης μπήκε, θα λέγαμε, με καλές προποθέσεις μες στη μεγάλη περιοχή, όμως ήταν σε καλύτερη θέση ο Ροδίτης, πιάσει την μπάλα. Τώρα είναι offside. Δύο παίκτες του Κεραυνού, ο Μαζονάκης και ο Χατζημαρινάκης. Εκτελέχει το offside. Μπάλα για τον Αγγελάκη και τώρα Ζαχαράκης, ο οποίος θα προσπαθήσει να βρει τον Παϊσανίδη. Όμως εκεί, αν ήταν λίγο πιο γρήγορος ο Παϊσανίδης, θα δημιουργούσε πρόβλημα για την εστίαση του Κεραυνού. Άφησε την μπάλα να περάσει, όμως αυτή είχε δύναμη και έτσι κατέληξε με ευκολία στα χέρια του τερματοφύλακα Μαυρογιαννάκη. Έκανε κακή εκτίμηση ο Παϊσανίδης. Ο Αγγελάκης τώρα από δεξιά. Ο Αγγελάκης περνάει και ανάμεσα από δύο παίκτες Πασχαλάκη και Φιγετάκη. Θα δώσει δεξιά για τον Παπαδάκη τον Σύφη.
Αυτός βγάλει τη σέντρα. Βγάζει σέντρα. Και το κεφάλι του εκπληκτικό γκολ. Να λοιπόν, μια εκπληκτική σέντρα από το Άγιο Σύφη. Και η μπάλα στο κεφάλι του Παϊσανίδη. Του Παϊσανίδη, ναι, ήταν ο Παϊσανίδης ο σκόρερ για την ομάδα. Ναι, η μπάλα ήταν στο κεφάλι του Παϊσανίδη. Να λοιπόν ένα εκπληκτικό γκολ. Φαβορεί λοιπόν η σέντρα από τον Παπαδάκη το Σύφη, ο οποίος έκανε σέντρα μέσα στη μεγάλη περιοχή. Εκεί σχεδόν θα λέγαμε εξ επαφής. Ο Παϊσανίδης ισοφαρίζει 1-1 για τον Κουτσουρά, ακριβώς στο 40ο λεπτό της συνάντησης. Συνέχεια λοιπόν τώρα στο παιχνίδι με την ομάδα του Κεραυνού να κάνει σέντρα. Λαγκαντονάης τώρα. Θα πρέπει να ανήκει τις προσπάθειες του Κεραυνός, θα πρέπει οι παίκτες του να συνεργαστούν. Η παλιά του Παπαδράκη είναι γκολ, όχι. Τελικά η μπάλα δεν πέρασε στη γραμμή. Να λοιπόν αμέσως τη σέντρα. Και είναι το φάουλ. Το επιθετικό φάουλ του Χατζημαρινάκη πάνω σε αμυντικό του Κουτσουρά. Να λοιπόν αμέσως τη σέντρα των μεθόδων του Κεραυνού. Ο Παπαδράκης βρέθηκε σε πολύ καλή θέση. Εκεί έκανε το πλασέ. Η μπάλα πήγαινε προς τα δίχτυα της ομάδας του Κουτσουρά, όμως πάνω στη γραμμή έκοψαν οι παίκτες του Κουτσουρά και έτσι απεσόβησαν το δεύτερο τέρμα για την ομάδα τους. Ο Παχατζάκης τώρα είναι αυτός που θα κάνει το βολέο. Ο Βασιλάκης δεν παίρνει την κεφαλιά. Τρέχει πολύ δυνατά ο Παπαδάκης στο Σύφη, ένα ιδιαίτερα ταχύς παίκτης. Η μπάλα περνάει έξω, την άφησε ο Μπελιπασάκης, ο οποίος εκτελεί το πλάγιο. Ο Βασιλάκης θα κάνει τσέντρα για το Χατζημαράκη που ήταν στη θέση offside. Το offside τώρα με τον Παπαχατζάκη. Παίρνει την μπάλα στο στήθος του Αγγελάκη και αυτός δίνει στο Παπαδάκη τον Κωστή, θα βγάλει τσέντρα εκεί χωρίς πρόβλημα. Έδειξαν προς τιμή οι παίκτες του Κεραυνού, επανέρχονται μέσα στους παίκτες του Κουτσουρά. Ο Παπαδάκης, ο οποίος έβγαλε τη φαβορή σέντρα ξανά σε θέση και σέντρα. Η μπάλα στο δοκάρι. Νέο σουτ από τον Αγγελάκη, η μπάλα πάνω στον Μαυρογιαννάκη. Μπάλα λοιπόν που ο Παπαδάκης τους ύφησε από δεξιά, δημιουργεί κινδύνους. Το βολέ τώρα από τον Μαυρογιαννάκη, η μπάλα απευθείας out. Δρομαντάκης. Συνέχεια τώρα στο παιχνίδι με το φάουλ αυτό που χαίρεσαν οι παίχτες του Κεραυνού, Μπελιμπασάκης. Εκτελεί η μπάλα από τον Δρομοντάκη, πλάγιο. Πλάγιο με τον Πλακατονάκη. Αφήνει το φιετάκι, Πλακατονάκης. Δεν περνάει εκεί, κόβουν οι παίκτες του Κουτσουρά. Η μπροστινή παλιά όμως σε χώρο που είναι μόνο ο Μπελιμπασάκης, ο οποίος παραχωρεί το πλάγιο. Βεργιονάκης. Στο πλάγιο για τον Παπαδάκη τον Σύφη. Αυτός έχει ξανακερδίζει νέο πλάγιο που εκτελεί ο ίδιος παίκτης ο Βεργιονάκης. Ο Παπαδάκης Σύφης. Δεν κάνει καλό κοντρόλ, χάνει την μπάλα. Ο Βασιλάκης ολιγορεί για λίγο, τελικά απομακρύνει. Παραχωρεί το πλάγιο. Πανικός στα τελευταία λεπτά στην ομάδα του Κεραυνού. Αμυντικά τουλάχιστον. Και επειδή πάει καλύτερα, η άμυνα δεν είναι τόσο θετική σήμερα. Το σουτ τώρα θα γίνεται, το Παπαχατζάκη γίνεται. Η μπάλα κοντάρει πάνω στο σώμα του Μπόλου. Έτσι λοιπόν κατέληξε χωρίς δύναμη στα χέρια του τερματοφύλακα Μαυρογιαννάκη. Θα κάνει το βολέ. Στο χώρο που είναι ο Παπαδάκης ο Μιχάλης, ο οποίος θα κάνει εκεί μια σέντρα σουτ. Ξανά η μπάλα στο Μαυρογιαννάκη. Κάνει το βολέ αυτός.
Παίρνει το χώρο στην μπάλα στο χώρο του κέντρου. Ζαχαράης μαζί με τον Μπόλο. Ο Μπόλο τελικά κερδίζει την μπάλα από δεξιά. Θα προσπαθήσει να βρει τον Μαζονάκη χωρίς αποτέλεσμα. Επεμβαίνει ο Παπαδάκης στο Μιχάλη θετικά. Περνάει τον Μπελιβασάκη, ο οποίος του κάνει φάουλ. Θα λέγαμε σκληρό μαρκάρισμα. Μπελιβασάκη πάνω στον Παπαδάκη στο Μιχάλη. Ο Παπαδάκης ο οποίος έτρεξε, ο Μπελιβασάκης ο οποίος έτρεξε να δώσει το χέρι στον Παπαδάκη στον Μιχάλη. Θα το σκληρό φάουλ που του έκανε. Ο ίδιος παίκτης θα εκτελέσει. Δυνατά φέρει την μπάλα μέσα στη μεγάλη περιοχή και κατευθείαν πάνω στο χέρι του Μαυρογιαννάκη. Ο Κουστορά λοιπόν δέχτηκε πρώτος γκολ μάλιστα πολύ γρήγορα στο 11ο. Κατάφερε να ισοφαρίσει. Δεν θα λέγαμε ότι είχε άσχημη ομάδα, όμως το λείπουν τα αποτελέσματα και έτσι είναι τελευταίο στη βαθμολογία. Η ομάδα του Χεραβού θα πρέπει να προσπαθήσει περισσότερο για να πετύχει ένα δεύτερο γκολ που θα τη φέρει περισσότερο κοντά στην νίκη. Εδώ κέρδισε το φάουλ Πλακαντονάκης. Στην νίκη η οποία θα της δώσει το δικαίωμα να ελπίζει για την άνοδο στην επόμενη κατηγορία. Αφού παραμένει σίγουρα μέσα στους διεκδικητές του τίτλου. Πλακαντονάκης εκτέλεσε, φέρει την μπάλα στην μεγάλη περιοχή, απομακρύνει ο παίκτης του Κουτσουρά. Πλακαντονάκης επιμένει, κακό κοντρόλ. Κερδίζει την μπάλα ο Μουδάτσος. Ο Βριονάκης έβγαλε αριστερά την μπάλα του Ζαχαράκη. Πολύ δυνατή όμως η πάσα του, θα την προλάβει. Την προλαβαίνει εκεί μαζί με τον Μπόλο. Ο Μπόλος παραχωρεί το πλάγιο. Για να δούμε. Το πλάγιο είναι την ομάδα του Κουτσουρά. Αγγελάκης, Ζαχαράης θα κάνει τσέντρα. Για να δούμε. Ο Σανίδης σε πολύ καλή θέση. Απομάκρυνε Πασκαλάκης. Συγγνώμη, Τεταφυλίδης. Παπαδάκης ο Σύψη επιμένει, μπαίνει μέσα στη μεγάλη περιοχή. Θα κάνει τσέντρα. Ο Μπελιβασάκης κόβει. Επιμένει ο Παπαδάκης ο Σύψη, ένας πολύ καλός παίκτης. Η ομάδα του Κουτσουρά. Το φάουλ του Μπελιβασάκη πάνω στο Παπαδάκη τον Σύφη. Ο Παπαδάκης λοιπόν ο Σύφης που είναι ένας πολύ δυνατός παίκτης. Από δεξιά δημιουργεί συνεχώς κινδύνους στην άμυνα του Κεραυνού. Μέχρι τώρα θα λέγαμε δεν έχει αντίπαλο. Ή με φάουλ, είτε παραχωρώντας το πλάγιο κάθε φορά. Οι παίκτες του Κεραυνού κόβουν τον Παπαδάκη του Σύφη. Ο οποίος μάλιστα έκανε τη φοβερή σέντρα πάνω στο κεφάλι του Παϊσανίδη και σημείωσε το 1-1. Ο Βριονάκης είναι τώρα αυτός που θα εκτελέσει το φάουλ. Μέσα στη μεγάλη περιοχή πάει να πάρει και παλιά πάλι ο Παϊσανίδης. Αυτή η φορά ήταν τυχερός. Και ο διαιτητής σφυρίζει τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου. 45 λοιπόν λεπτά πέρασαν εδώ στο γήπεδο του Κουτσουρά. Κουτσουράς Κεραυνός 1-1. Να σας θυμίσουμε τα γκολ. Στο 10ο λεπτό ο Πλακαντονάκης εκμεταλλεύτηκε το λάθος των Βριονάκη Ροδίτη και από πολύ κοντά έκανε το 0-1. Και ακριβώς στο 40ο λεπτό ο Παϊσανίδης μετά από φοβερή σέντρα του Παπαδάκη του Σύφη με κεφαλιά έκανε το 1-1. Ένα μέτριο ημίχρονο και με τις δύο ομάδες τουλάχιστον τα πρώτα λεπτά να προσπαθούν χωρίς επιτυχία. Φίλοι και φίλοι, ξανά λοιπόν μαζί σας για την περιγραφή του δευτέρου ημιχρόνου του αγώνα ανάμεσα στις ομάδες Κουτσουράς και Κεραυνός Ιτίας. Το παιχνίδι αυτό για την 8η αγωνιστική της Α κατηγορίας Λασιθίου. Εδώ λοιπόν στο γήπεδο του Κουτσουρά το σκορ μέχρι τώρα είναι 1-1. Προηγήθηκε ο Κεραυνός της Ιτίας στο 11ο λεπτό μετά από λάθος στην έναρξη του δευτέρου ημιχρόνου. Σέντρα είναι η ομάδα του Κουτσουρά με τον Αγγελάκη και τον Ζαχαράκη. Και οι δύο ομάδες είναι στο γήπεδο με τις ίδιες θέσεις που αγωνίστηκαν στο πρώτο ημίχρονο. Από δεξιά λοιπόν τώρα είναι ο Ντρομαντάκης, ο οποίος εκεί κερδίζει το πλάγιο από την παρέμβαση του Μαζονάκη. Του Δαβράη, συγγνώμη, ο οποίος είναι διατραυματισμένος. Κόνοι παίκτες του Κεραυνού, Δαβράη μαζί με Χατζημαράκη και προσπαθούν να συνδυαστούν. Ο Μουδάτσος επεμβαίνει και παραχωρεί το πλάγιο. Το πλάγιο τώρα που θα εκτελεστεί με το Φιετάκι δίνει στον Πλακαντονάκη τον Ανδρέα. Σήμερα ο Κεραυνός βλέπουμε ότι δεν μπορεί να βρει λύσεις στην άμυνα κυρίως, αλλά και στην επίθεση οι παίκτες του δεν είναι τόσο αποτελεσματικοί όσο θα πρέπει ώστε να δημιουργούν προβλήματα που έχουμε συνηθίσει να βλέπουμε τους παίκτες του Κεραυνού να δημιουργούν προβλήματα σε άλλες ομάδες που αγωνίζονται. Ο Φιετάκης τώρα είναι αυτός που θα εκτελέσει το φάουλ. Το φάουλ στο χώρο ανάμεσα στη μεγάλη περιοχή του Κουτσουράκη και το κέντρο του γηπέδου. Συρτό, εκτελεί, out. Ένας λοιπόν που πέρασε out χωρίς πρόβλημα με την αιστεία του Ροδίτη.